Σήμερα θα σας ταξιδέψω σε έναν από τους πιο δημοφιλείς προορισμούς στο κέντρο των Κυκλάδων. Σήμερα βρίσκομαι στην παροικιά της Πάρου, η οποία είναι η πρωτεύουσα του νησιού, καθώς και ο κεντρικός λιμένας. Στο λιμάνι, ο Λευκός Ανεμόμυλος είναι το σήμα κατά τεθέν του νησιού. Αξίζει να περπατήσετε και να χαθείτε μέσα στα γραφικά σοκάκια. Να δείτε το κάστρο της Παρικιάς ή Φραγκοκάστελο, το οποίο χτίστηκε το 1260. Σώζονται θεμέλια αρχαίων ναών, καθώς και ένα μέρος του εντυπωσιακού πύργου. Κατευθυνθείτε προς τον Ιερό Ναό του Αγίου Κωνσταντίνου με την υπέροχη θέα. Συνεχίστε την περιπλάνηση περνώντας μέσα από στενά καμπυλωτά σοκάκια, όπου η στέγη τους έχει την παλαιά τεχνική δόμησης από καλάμια, άμμο και φύκια. Ανακαλύψτε τις 3 βρύσες που κατασκευάστηκαν από παριανό μάρμαρο, δωρεά του Νικόλαου Μαυρογέννη. Στην Παρικιά βρίσκεται ένα από τα σημαντικότερα θρησκευτικά μνημεία της χώρας, η Εκκλησία της Παναγίας της Εκατονταπλιανής. Είναι ένας από τους αρχαιότερους και καλύτερα διατηρημένους χριστιανικούς ναούς. Και αν ζεσταθήκατε, η Παρικιά έχει ωραίες παραλίες για ένα δροσερό μπανάκι. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου, ενώ μπορείτε να με βρείτε και στα social media. Ετοιμαστείτε για επόμενο επεισόδιο. Εάν βρεθείτε το απόγευμα στην Παρικιά, μην χάσετε το υπέροχο ηλιοβασίλεμα.